Σήμερα θα κάνουμε ένα project στο σπιτάκι μαζί με το φίλο μου τον Μιχάλη. Γεια σας παιδιά. Θέλω να σας δείξω λίγο το χώρο που θα το φτιάξουμε και θα κάνουμε λίγα πράγματα. Δεν το περιμένετε αυτό το project, αλλά θέλουμε τώρα να κάνουμε πάρα πολλά project. Λοιπόν παιδιά, από εδώ είναι οι μπαλέτες μας, τα σκαπτώσια μας και το καροτάκι που θα μας βοηθήσει να μεταφέρουμε τα πράγματα εκεί. Αρχίζει εδώ το καλό. Έχουμε εδώ βάλει μπαλέτες, το έχουμε ξεκινήσει λίγο, από εδώ έχει κάνει πολύ καλή σκιά. Και στην πορεία θα το στελίσει, δηλαδή θα του βάζουμε πιο πολλά πράγματα. Δύο μπαλέτες και τις τοποθετήσουμε. Ήρθαμε στο σούπερ μάρκετ να πάρουμε κάτι πράγματα που χρειαζόμαστε. Έλα, ας το αλλούγα. Περίμενε, Περίμενε. Ας το να το γυρνάω. Μόλις σπάσαμε το ξύλο. Θα ξεκουραστούμε. Ωστόσο, όσο θα ξεκουραζόμαστε, ο καμεραμάν θα σας δείχνει τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Βάλαμε αυτή τη μπαλέτα, τώρα τη δένουμε και θα βάλουμε και πέτρες για να είναι πιο σταθερή. Βάστε το καλά. Τώρα βάζουμε τις πέτρες. Βάλουμε και από πίσω. Μαζεύουμε και άλλες πέτρες. Δεύτερη παλέτα. Εγώ φέρνω πέτρες. Πάμε να φέρουμε τώρα και άλλες μπαλέτες. Πάμε να φέρουμε και αυτές τις μπαλέτες προς τα πάνω. Λοιπόν, πήραμε πάλι το σκαπέτι. Να βάλουμε κάποια χόρτα για να γίνει πόρτα και θα βάλουμε μια μπαλέτα. Λοιπόν, τοποθετήσαμε μια μπαλέτα ακόμα και 4 πέτρες. Μόλις έφερα όλες αυτές τις μπαλέτες και τώρα θα πάμε να τις τοποθετήσουμε μαζί με τον Μιχάλη. Μόλις θυμήθηκα ότι έχουμε ένα παλιό σπιτάκι και πάμε να μαζέψουμε τις μπαλέτες. Τώρα πάμε να συμμαρμολογήσουμε την πόρτα. Έχουμε βάλει άλλες 2 μπαλέτες και συνεχίζουμε δυναμικά. Δεν το περιμένα, αλλά σχεδόν τελειώνουμε. Λοιπόν, παιδιά, πέσαμε έχω ένα spoiler
και θα το πούμε στο επόμενο βίντεο. Ωστόσο, κάντε like και εγγραφή. γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά.